God, baby. Είδα το Mandalorian και Grogu και θέλω να κάνω κανένα 2 σχόλια. Όσοι δεν το έχετε δει ακόμα, μπορείτε να σταματήσετε να παρακολουθείτε το βίντεο, γιατί ίσως κάνω κανένα 2 αποκαλύψεις ή και όχι, γιατί δεν πρόκειται να κάνω και κανένα φοβερό spoiler. Θέλω να πω μόνο, βρε άτιμη Disney, τι λαμογιά ήταν αυτή που κάνατε στο τρέιλερ και μας κάνετε να πιστέψουμε ότι ο Grogu άρχισε επιτέλους να μιλάει. Παιδιά, δεν μιλάει ο Grogu, μας ξεγέλασαν. Η σκηνή που δίνει στο τρέιλερ και φαίνεται πως μιλάει ο Grogu δεν είναι ο Grogu, αλλά είναι τα άλλα τα μικρά τα πλασματάκια που δεν θυμάμαι πώς τα λένε. Επίσης, για ποιο λόγο να το κάνουν αυτό? Δεν υπήρχε κανένας λόγος. Το μόνο που πρέπει να πούνε ήταν, παιδιά, στην ταινία παίζει ο Ρώτα. Τέλος. Τώρα θα μου πείτε, τι λες μωρέ, παίζει ο Λάζαρος Ρώτα στην ταινία? Είπα εγώ ότι παίζει ο Λάζαρος? Εγώ είπα παίζει ο Ρώτα. Αυτός ο Ρώτα. Ο γιος του Jabba the Hutt. Αν μου άρεσε η ταινία, ναι, μου άρεσε. Ήταν τίμια. Ήταν σαν ένα μεγάλο επεισόδιο της σειράς. Σε όσους αρέσει η σειρά, θα αρέσει και η ταινία. Μην περιμένετε όμως τίποτα φοβερά κάμεος από το Star Wars Universe. Δεν υπάρχουν. Ήταν όμως μια καλή ταινία. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, κάντε like και subscribe για να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ.